Καλησπέρα σας. Εκ μέρους του Athens Pride θα ήθελα να σας καλωσορίσω στη σημερινή ημερίδα, η οποία έχει θέμα ΛΟΑΤΚΙ δικαιώματα, προκλήσεις και φιλοδοξίες στην Ευρωπαϊκή Ένωση και την Ελλάδα. Είναι μια συνδιοργάνωση του Athens Pride και του Γραφείου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στην Ελλάδα. Ξεκινώντας, θα ήθελα να καλέσω σε χαιρετισμό την Τέρι Ράινκε, Co-President του LGBTI Intergroup του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και Ευρωβουλεύτρια. Hello Athens Pride, my name is Terry Reinke, I'm the co-chair of the LGBTI Intergroup here in the European Parliament, and first of all let me wish you a happy Pride. We are living through very difficult times now also, and especially for the LGBTI community, and we have so many reasons to celebrate. So many positive things have happened in the last years, also in beautiful Greece. But I think we also have to stay vigilant because the attacks on the LGBTI community, if we look around in Europe, are becoming stronger. So it's important to stand together, not only in our national realities, but also across borders, because LGBTI rights are human rights. So I wish you a wonderful time during your Pride Week. Στη συνέχεια, είναι μεγάλη μας χαρά να έχουμε μαζί μας τον Δήμαρχο Αθηναίων, κύριο Κώστα Μπακογιάννη, ο οποίος θα απευθύνει χαιρετισμό. Κύριε Δήμαρχε. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλημέρα. Είναι χαρά και τιμή να βρίσκομαι σήμερα ανάμεσά σας. Η πανδημία δεν επέτρεψε την οργάνωση του Athens Pride όπως τη σχεδιάζαμε, αλλά αυτό δεν σημαίνει πως το αίτημα και η ανάγκη, που εκφράζει δεν είναι εξίσου ισχυρά. Με κορονοϊό λοιπόν, ή χωρίς κορονοϊό, ας είμαστε για άλλη μια φορά ξεκάθαροι. Ανεξάρτητα από τον ορισμό που δίνει ο καθένας μας στην ευτυχία, στην έννοια της ευτυχίας, οι ανοιχτές κοινωνίες, οι πόλεις που δέχονται όλες τις εκδοχές της ανθρώπινης φύσης, όλους τους ορισμούς της έννοιας της αγάπης, της οικογένειας, της προσωπικής ζωής, της ευτυχίας, είναι ομορφότερες πόλεις. Και η Αθήνα, το λέω με υπερηφάνεια, είναι μια πρωτεύουσα που όχι μόνο σέβεται, αλλά αποζητά το διαφορετικό. Άλλωστε, το δικαίωμα στην προσωπική ζωή και στην ελεύθερη έκφρασή της είναι αναφέρετο. Οι ίσες ευκαιρίες και η συμμετοχή όλων των πολιτών της πόλης μας δεν υφίστανται αν δεν υπάρχει αναγνώριση και ο σεβασμός της διαφορετικότητας. Και ως τέτοιο πρέπει να την χάνει και προστασίας από την πολιτεία. Ο Δήμος Αθηναίων υποστηρίζει ενεργά πρωτοβουλίες και συνεργασίες που προάγουν τις ίσες ευκαιρίες. Πρωτοβουλίες και συνεργασίες που αφορούν στη δίκαιη και αμερόληπτη αντιμετώπιση όλων και ασφαλώς των ΛΟΑΤΚΙ+ προσώπων. Τη δημιουργία των κατάλληλων συνθηκών που ενθαρρύνουν και σέβονται τη διαφορετικότητα, διασφαλίζοντας την ορατότητα και την αξιοπρέπεια τόσο στον εργασιακό χώρο, όσο και στην ευρύτερη κοινωνία. Με ασφάλεια, χωρίς διακρίσεις, χωρίς ανισότητες, καταπολεμώντας τη βία, είτε είναι λεκτική, είτε είναι σωματική. Καταπολεμώντας τη βία από όπου και αν προέρχεται, χωρίς αστερίσκους, χωρίς υποσημειώσεις, χωρίς ναι μεν αλλά. Με ενθουσιασμό, λοιπόν, ο Δήμος Αθηναίων υποστηρίζει ενεργά πρωτοβουλίες όπως το Athens Pride και όχι μόνο, που αφορούν τις διεκδικήσεις και την ορατότητα της ΛΟΑΤΚΙ+ κοινότητας. Αναγνωρίζοντας ξεκάθαρα πως τα ΛΟΑΤΚΙ+ δικαιώματα είναι βασικά ανθρώπινα δικαιώματα, που πρέπει να γίνονται αποδεκτά και να διασφαλίζονται ως αυτονόητα και διαπραγμάτευτα. Η Αθήνα είναι μια σύγχρονη, δυναμική ευρωπαϊκή πρωτεύουσα. Μια ευρωπαϊκή πρωτεύουσα που συνεχώς εξελίσσεται, με στόχο να γίνει μια πόλη που αγκαλιάζει όλους και όλες. Ευχόμαστε λοιπόν καλή επιτυχία στο Athens Pride και προσβλέπουμε σε εμβάθυνση της συνεργασίας μας με την οργανωμένη ΛΟΑΤΚΙ+ κοινότητα και τους κοινούς μας στόχους και τα κοινά μας οράματα. Και του χρόνου να είμαστε όλοι καλά με υγεία στο Σύνταγμα. Ευχαριστώ πολύ. Στη συνέχεια
Θα ήθελα να καλέσω τον πρόεδρο της Τεχνόπολης, κύριο Κωνσταντίνο Δέδε, και σε αυτό το σημείο να πούμε ότι η Τεχνόπολη φιλοξενεί πολύ μεγάλο μέρος του φετινού Athens Pride Week, καθώς και αυτή την εκδήλωση. Χαίρετε, καλωσορίζατε στην Τεχνόπολη, ένα χώρο πολιτισμού που έχει καταφέρει ετησίως να έχει 1 εκατομμύριο επισκέπτες μέσα από 900 πολιτιστικές εκδηλώσεις το χρόνο, έχοντας ως πρότυπο και ως σκέψη ότι δεν πρέπει να υπάρχει κανένας κοινωνικός αποκλεισμός. Έτσι φέτος την πρόκληση, μια και είναι και αυτό που πραγματεύεται το Pride, η πρόκληση που είχαμε της πανδημίας, καταφέραμε να ανταπεξέλθουμε και το Pride να είναι εδώ, παρόν, δυνατό, μέσω από άλλες φόρμες, από άλλους τρόπους, οι παλιότερους πιο ενισχυμένους. Εμείς είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που αποτελούμε ένα κομμάτι του Pride, το οποίο το οφείλαμε, το θέλουμε και πιστεύουμε ότι θα συνεχίσουμε στα επόμενα χρόνια να το στηρίζουμε εμπράκτος. Πιστεύουμε ότι οι κοινωνικοί αποκλεισμοί, οι οποιοδήποτε αποκλεισμοί, για μας, σε εμάς θα μας βρουν απέναντι. Πιστεύουμε στην ορατότητα, στην ισότητα, στην αξιοπρέπεια, σε όλα αυτά τα χαρακτηριστικά που μας κάνουν πολιτισμένους, που μας κάνουν μια πόλη την οποία θέλουμε να χαιρόμαστε και να ζούμε. Ευχαριστώ. Τέλος, όπως είπαμε, η εκδήλωση αυτή είναι μια συνδιοργάνωση του Athens Pride και του Γραφείου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στην Ελλάδα. Θα ήθελα να καλέσω τον επικεφαλής του Γραφείου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στην Ελλάδα, τον κύριο Κωνσταντίνο Τσοπλίδη, να απευθύνει χαιρετισμό. Τι είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, αν όχι ένας χώρος προάσπισης των βασικών ανθρωπίνων δικαιωμάτων και ελευθεριών? Η διασφάλιση αυτών είναι ουσιαστική προϋπόθεση για την επιτυχία του ευρωπαϊκού εγχειρήματος, αλλά και η βασική απάντηση στις προσδοκίες των Ευρωπαίων πολιτών. Τα δικαιώματα στην προσωπική ζωή, στην έκφραση, στο σεβασμό της προσωπικότητας, καθώς και η διασφάλιση των δικαιωμάτων των ΛΟΑΔΜ οικογενειών και η απρόσκοπτη πρόσβαση των ΛΟΑΔΜ ατόμων στην εργασία, αγαθά και υπηρεσίες είναι βασικά στοιχεία μιας κοινωνίας χωρίς διακρίσεις και αποκλεισμούς, χωρίς βία, με κατοχυρωμένες τις αρχές της ισότητας και της ευνομίας. Μια κοινωνία δηλαδή που συνάδει με τις αρχές και τους στόχους της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Χάρτη Θεμελιωδών Δικαιωμάτων και Ελευθεριών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο πρωτοστατεί στην προάσπιση των δικαιωμάτων αυτών. Πρωτοστατεί επίσης σε μια σειρά άλλα ζητήματα πολύ σημαντικά, όπως η απαγόρευση των λεγόμενων θεραπείων μεταστροφής, την προστασία των ΛΟΑΔΜ ατόμων μεταξύ των προσφύγων και των ετούντων άσυλο, καθώς επίσης για τομές στην εκπαίδευση που εξασφαλίζουν τη μόρφωση και κυρίως τη διαπαιδαγώγηση των νέων ανθρώπων σύμφωνα με τις αρχές της ανεκτικότητας, του σεβασμού της διαφορετικότητας και της ισότητας. Με αυτό το γνώμονα είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι για τη συνδιοργάνωση της σημερινής ημερίδας και περήφανοι ως Γραφείο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στην Ελλάδα για τη στήριξή μας στο Athens Pride και τις προσπάθειες γενικότερα της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας για εξάλειψη κάθε μορφής διάκρισης σε βάρος της. Μένουμε στο πλευρό της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας και ευχόμαστε κάθε επιτυχία σε όλες τις δράσεις που θα πραγματοποιηθούν στο πλαίσιο του φετινού Athens Pride. Θα καλέσω τώρα και τον Αντιπρόεδρο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, Δημήτρη Παπαδημούλη, από τις Βρυξέλλες να συμμετέχει, να καταθέσει τη δική του άποψη. Αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, είμαι ευτυχής που είμαι μαζί σας σε μια τόσο σημαντική εκδήλωση που συνδιοργανώνει το Γραφείο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στην Αθήνα μαζί με το Athens Pride και σας απευθύνομαι με την ιδιότητα του Αντιπροέδρου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου αρμόδιου για τα θέματα ισότητας και διαφορετικότητας. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και με τη βοήθεια της ομάδας υψηλού επίπεδου για την ισότητα και τη διαφορετικότητα, της οποίας έχω την τιμή να προεδρεύω, αλλά και με την συμβολή
του LGBTI Plus Intergroup, που περιλαμβάνει δεκάδες ευρωβουλευτές που προέρχονται σχεδόν από όλο το πολιτικό φάσμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πιέζουμε ενεργά για νομοθετικές αλλαγές, αλλά και για την εφαρμογή των ισχυόντων κανόνων, παρακολουθώντας τι συμβαίνει εντός ή και εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης και αντιδρώντας όταν δεν γίνονται σεβαστά τα δικαιώματα των ΛΟΑΤΚΙ. Ενώ ταυτόχρονα συνεχίζουμε να υπερασπιζόμαστε τα δικαιώματα των ΛΟΑΤΚΙ, αναγνωρίζουμε με ανησυχία τους συνεχιζόμενους σοβαρούς κινδύνους και διακρίσεις που αντιμετωπίζει η κοινότητα παγκοσμίως, καθώς 72 χώρες στον κόσμο συνεχίζουν να αντιμετωπίζουν και να τιμωρούν ως εγκληματικές ενέργειες τις σχέσεις του ιδίου φύλου, ενώ σε 6 από αυτές τις χώρες, μάλιστα, εφαρμόζεται ακόμα η θανατική ποινή. Αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο είναι ζωτικής σημασίας η συνεχής προσπάθειά μας να είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση στην παγκόσμια πρωτοπορία, έχοντας μια ισχυρή φωνή για αυτά τα θέματα ισότητας, δημοκρατίας, όχι μόνο παγκόσμια, αλλά και εσωτερικά, μέσα στην ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σε αυτό το πλαίσιο επιδιώκουμε ως Ευρωκοινοβούλιο με επανειλημμένα μας ψηφίσματα μια ισχυρότερη και πληρέστερη στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τους ΛΟΑΤΚΙ+, και χαίρομαι που άκουσα ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και η αρμόδια επίτροπος κυρία Ντάλι ανακοίνωσε την πρόθεσή της να δρομολογήσει μια τέτοια στρατηγική τους επόμενους μήνες σύμφωνα με το πρόγραμμα εργασίας της Επιτροπής και με στόχο να εγκριθεί πριν από το τέλος του 2020. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο έχει καλέσει την Επιτροπή να παρουσιάσει αυτή τη στρατηγική και έχουμε στόχο να συνεισφέρουμε στην διαμόρφωσή της και τη βελτίωσή της. Η νέα στρατηγική οφείλει να βασιστεί στα διδάγματα που αντλήθηκαν από τις προηγούμενες δράσεις της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για την προώθηση της ισότητας των ΛΟΑΤΚΙ+ και την αντιμετώπιση ζητημάτων όπως η νομική προστασία, οι μηχανισμοί παρακολούθησης και επιβολής για την διασφάλιση του σεβασμού των δικαιωμάτων των ΛΟΑΤΚΙ, η υποστήριξη της έρευνας για την απόκτηση στοιχείων και αριθμών που θα βοηθήσουν την περαιτέρω χάραξη πολιτικής και θα εξασφαλίσουν τη συντονισμένη προσέγγιση για την υποστήριξη των ΛΟΑΤΚΙ στις δράσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Παρ' όλα αυτά, αν θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς, μακριά από εξοραϊσμούς και στρουθοκαμιλισμούς, οφείλουμε να σημειώσουμε ότι τα τελευταία χρόνια έχουμε διαπιστώσει και αντιμετωπίζουμε και πολύ σοβαρές οπισθοδρομήσεις σε ορισμένα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου μέλη της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας αντιμετωπίζουν βία, διακρίσεις, ανισότητες, λόγω του ποιον ή ποιαν επιλέγουν να αγαπούν ή για την εμφάνισή τους. Ως Αντιπρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και Πρόεδρος της Ομάδας Υψηλού Επίπεδου για την Ισότητα και τη Διαφορετικότητα, εργάζομαι συνεχώς ώστε να διασφαλίσω πως τέτοια σημαντικά ζητήματα θα είναι διαρκώς και ψηλά στην ατζέντα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Έχουμε ακόμη πολύ δρόμο μπροστά μας και έχουμε ηθικό καθήκον και υποχρέωση να θέσουμε υψηλά κριτήρια για τα ανθρώπινα δικαιώματα, την μηδενική ανοχή στον ρατσισμό και τις διακρίσεις. Όπως γνωρίζετε καλά, η πραγματικότητα βοά ότι πρέπει να γίνουν πολλά ακόμη προς αυτή την κατεύθυνση. Η βάναυση, η δολοφονία του Ζακ Κωστόπουλου συγκλώνει σε ένα πολύ μεγάλο μέρος της ελληνικής κοινωνίας και ανέδειξε ξεκάθαρα τα προβλήματα που ακόμη υπάρχουν. Παραμένω δεσμευμένος να συνεχίσω να εργάζομαι για την εξάλειψη κάθε μορφής διάκρισης εναντίον των ΛΟΑΤΚΙ+. Συνεχίζω να υποστηρίζω νόμους και πολιτικές που προστατεύουν την αξιοπρέπεια όλων και ως νομοθέτης, όλα ως απλός πολίτης. Σας ευχαριστώ για τη δυνατότητα που μου δώσατε να μετάσχω σε αυτή την σημαντική εκδήλωση και νιώθω υπερήφανος γιατί το Γραφείο του Ευρωκοινοβουλίου στην Αθήνα μετέχει ενεργά στην οργάνωση και στη στήριξη της
εκδήλωσης αυτής. Σας ευχαριστώ. Κύριε Παπαδημούλη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τοποθέτησή σας. Σε αυτό το σημείο θα θέλαμε να καλωσορίσουμε τον κύριο Ελευθερίου, μέλος του Equality Task Force της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, ο οποίος θα μας μιλήσει για το νομικό και πολιτικό πλαίσιο για τα LGBTQI δικαιώματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Κύριε Ελευθερίου. Είναι με μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι σήμερα μεταξύ σας και ευχαριστώ ιδιαίτερα το Γραφείο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στην Αθήνα για την πρόσκληση αυτή. Η Επίτροπος Ελένα Ντάλη, την οποία ο κύριος Παπαδημούλης είχε αναφέρει στην τοποθέτησή του, έλαβε τις οδηγίες της από την Πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, έλαβε τις οδηγίες της, τις οποίες συμπεριλαμβανόταν μέσα και η προώθηση της στρατηγικής για την προώθηση των δικαιωμάτων των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων. Το 2015 η Ευρωπαϊκή Επιτροπή ξεκίνησε να δημοσιεύει τον κατάλογο των ενεργειών για την προάσπιση των δικαιωμάτων των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων. Στην Μάλτα παρουσιάστηκε αυτός ο κατάλογος και τότε προχωρήσαμε στα συμπεράσματα του Συμβουλίου, όπου το Συμβούλιο ζήτησε από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή κάθε χρόνο να παρουσιάζει την λίστα αυτή με τις ενέργειες για την προάσπιση των δικαιωμάτων. Πράγματι, κάθε χρόνο και για 5 χρόνια η Ευρωπαϊκή Επιτροπή προχωρούσε σε αυτή τη δημοσίευση μέχρι φέτος, όπου στις 18 Μαΐου, αν δεν κάνω λάθος, η Επίτροπος Ελένα Ντάλη παρουσίασε την τελική αναφορά με τη λίστα των δράσεων. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και η Επίτροπος έχουν ήδη το Μάρτιο του 2020 δώσει τη στρατηγική για τα δικαιώματα των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων. Αυτή η στρατηγική αναμένεται κάποια στιγμή να δοθεί μέσα στον χρόνο, όπως και ο κύριος Παπαδημούλης είπε προηγουμένως. Η Ελένα Ντάλη διορίστηκε και για να υποβοηθηθεί στο έργο της, και εφόσον αναγνωρίζουμε στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή ότι η ανάγκη για την προστασία των δικαιωμάτων στην ισότητα δεν μπορεί να είναι μεμονωμένη, αλλά αυτή πρέπει να βρίσκεται σε όλα τα επίπεδα των πολιτικών, αποφασίστηκε να δημιουργηθεί ένα task force, το οποίο θα παρτίζουν οι συντονιστές ισότητας σε κάθε διεύθυνση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Άρα λοιπόν ζητείται από όλες τις διευθύνσεις να διορίσουν ένα συντονιστή για να συμμετέχει στο task force αυτό της Ελένα Ντάλη. Αυτή την ελπίδα λοιπόν ήρθα να μοιραστώ μαζί σας σήμερα ως λειτουργός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και ως μέλος του task force για την ισότητα. Γιατί αν κάθομαι σήμερα εδώ και περηφανεύομαι για τη λίστα δραστηριοτήτων, για το Υπουργικό Συμβούλιο της Φινλανδίας, την ομάδα εργασίας που προέδρευσαν για τις στρατηγικές που πρόκειται να παραδοθούν, δεν θα μπορούσα να το έκανα αυτό και κανένας μας δεν θα μπορούσε να το έκανε αυτό αν δεν υπήρχατε εσείς, οι εκπρόσωποι των μη κυβερνητικών οργανώσεων που με το θάρρος σας, τη δύναμή σας, την αυταπάρνησή σας δημιουργήσατε τις συνθήκες αυτές για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε πιο κάτω. Αυτή την ελπίδα ήρθα να ενισχύσω και να σταθώ κι εγώ και το Task Force δίπλα σας για αυτή τη συνέχεια που σας ανήκει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα κλείσουμε το κομμάτι των παρουσιάσεων και των τοποθετήσεων με την παρουσίαση της δεύτερης ΛΟΑΤΚΙ έρευνας του Οργανισμού Θεμελιωδών Δικαιωμάτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την οποία θα παρουσιάσει ο διευθυντής του έργου, κύριος Μίλτος Παύλου. Κύριε Παύλου, δικό σας.
Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση εκ μέρους του Οργανισμού για τα Θεμελιώδη Δικαιώματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι η δεύτερη φορά που πραγματοποιούμε αυτή τη μεγάλη έρευνα για τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτή τη φορά σε 30 χώρες, συν τη Σερβία και την Βόρεια Μακεδονία. Και θα ήθελα να αρχίσω διαβάζοντας μερικές προσωπικές ιστορίες, δηλώσεις συμμετεχόντων στην έρευνα αδιακρίτως χώρας. Γιατί αποδίδουν σε κάποιο βαθμό το τι λένε τα αποτελέσματα της έρευνας. Τα τελευταία χρόνια υπήρξαν πάρα πολλές θετικές αλλαγές σχετικά με την νομοθεσία. Για παράδειγμα, που επιτρέπει την νόμιμη συμβίωση. Αλλά υπάρχει ακόμα πάρα πολύ δυσανεξία. Η ύπαρξή μου είναι αντίσταση, on existence et resistance. Κάθε μέρα πρέπει να παλεύω για να δείξω ότι υπάρχω. Έχω πλέον εντελώς εξαντληθεί. Σχεδόν όλες οι τρανς γυναίκες της γενιάς μου είναι νεκρές. Πεθαίνουμε από φτώχεια, άστεγες, από βία ή από αποκλεισμό. Η έρευνα του Οργανισμού για τα Θεμελιώδη Δικαιώματα φέτος έχει ένα κεντρικό συμπέρασμα, που είναι και ο τίτλος της έκθεσης. Είναι μακρύς ο δρόμος για την ισότητα των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων. Τι σημαίνει αυτό? Θα ήθελα να κρατήσουμε 4 πράγματα. Πρώτον, έχουμε βρει λίγη ή καθόλου πρόοδο τα τελευταία χρόνια, παρά την πρόοδο της νομοθεσίας σε πάρα πολλές ευρωπαϊκές χώρες. Αυτό που είναι το νούμερο 1, ο πιο σημαντικός παράγοντας ανησυχίας και που μας προκαλεί να αναλάβουμε δράση, είναι ότι ο φόβος, η βία, οι διακρίσεις παραμένουν μια καθημερινή πραγματικότητα για πάρα πολλά ΛΟΑΤΚΙ άτομα σε όλη αυτή την Ευρώπη. Ανάμεσα στις ΛΟΑΤΚΙ ομάδες είναι κυρίως οι intersex, οι διεμφυλικοί και οι τρανς. Τα τρανς άτομα, τα διεμφυλικά άτομα που υποφέρουν περισσότερο από τη θυματοποίηση και από τις διακρίσεις. Δεύτερο, αυτά που εμείς βγάζουμε και το που βλέπουμε είναι ένας μέσος όρος. Ο ευρωπαϊκός μέσος όρος κρύβει σημαντικές διαφορές ανάμεσα στις χώρες. Σε κάποιες χώρες, παραπάνω από 70% των συμμετεχόντων, των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων, λένε ότι η κοινωνία έχει γίνει πιο ανεκτική και ότι η βία έχει μειωθεί. Σε άλλες χώρες, το ίδιο ποσοστό λέει ότι η προκατάληψη, η δυσανεξία, η βία έχουν αυξηθεί. Ανάμεσα στις ΛΟΑΤΚΙ ομάδες, αυτοί που λένε ότι η κατάσταση έχει βελτιωθεί, όπως και στην Ελλάδα, που λένε ότι το 57% λέει ότι η κατάσταση έχει βελτιωθεί όσον αφορά την κοινωνική αποδοχή, ανάμεσα στις ΛΟΑΤΚΙ ομάδες είναι κυρίως οι γκέι και οι bisexual άντρες που προσλαμβάνουν αυτή τη βελτίωση περισσότερο από άλλες ομάδες, που συνεχίζουν να θυματοποιούνται και να βλέπουν τα πράγματα να έχουν χειροτερέψει, αλλά και όχι να έχουν βελτιωθεί. Τρίτο στοιχείο, τι είναι αυτό που δουλεύει, τι είναι αυτό που βοηθάει την κατάσταση να βελτιωθεί. Τι μας λένε οι συμμετέχοντες όταν μας είπαν ότι η κατάσταση έχει βελτιωθεί, τι φταίει γι' αυτό, ποιος είναι ο λόγος γι' αυτό. Είναι η νέα νομοθεσία που προωθεί τα δικαιώματα των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων, είναι η υποστήριξη από δημόσια πρόσωπα και κυρίως είναι η ορατότητα, η συμμετοχή στη δημόσια ζωή και η ορατότητα που δίνει το έναυσμα της πρόοδου στις κοινωνίες. Στις χώρες και στις περιοχές όπου η κατάσταση έχει χειροτερέψει, ρωτήσαμε τους συμμετέχοντες τι είναι αυτό που φταίει για τη χειροτερέψη. Στη μεγάλη τους πλειοψηφία, όπως και στην Ελλάδα, μας είπαν ότι φταίει η ανυπαρξία της νομοθεσίας ή η μη εφαρμογή της, μα κυρίως ο αρνητικός, ο δυσανεκτικός δημόσιος λόγος από δημόσια πρόσωπα, από πολιτικά κόμματα, από πολιτικά πρόσωπα και η έλλειψη υποστήριξης από την κοινωνία πολιτών. Τέταρτο στοιχείο, παρά τα πάρα πολύ δυσάρεστα και επίμονα αρνητικά αποτελέσματα όσον αφορά τη θυματοποίηση και τις διακρίσεις, εστιάζοντας στη νέα γενιά, βλέπουμε ότι η έρευνα φέρνει στην επιφάνεια μια πολύ αργή και σταδιακή πρόοδο ανάμεσα στις γενιές. Οι εμπειρίες των μαθητών σήμερα, για πρώτη φορά συμμετείχαν στην έρευνα και ΛΟΑΤΚΙ άτομα ηλικίας 15 με 17 χρονών, δηλαδή που είναι ακόμα στην εκπαίδευση, οι εμπειρίες τους είναι πολύ πιο θετικές, ασύγκριτα πιο θετικές, σε σχέση με τις εμπειρίες των παλαιότερων γενιών που περάσαν από το σχολείο.
το οποίο μας δείχνει ότι η εκπαίδευση είναι ένα σημαντικό πεδίο όπου η πρόοδος συμβαίνει και στην οποία πρέπει να πέρα από αυτά τα 4 στοιχεία, πρέπει να πούμε ότι ανησυχούμε για την κατάσταση μετά και κατά τη διάρκεια της πανδημίας του κορονοϊού, καθώς η κατάσταση μπορεί να χειροτερέψει για πάρα πολλά ΛΟΑΤΚΙ άτομα, αφού βρίσκονται ήδη σε πολύ δυσάρεστες καταστάσεις, είτε σε εχθρικά περιβάλλοντα, είτε έχουν πρόβλημα να βρουν ή να διατηρήσουν την εργασία τους, ενώ ξέρουμε από την έρευνα ότι 1 στα 3 ΛΟΑΤΚΙ άτομα δυσκολεύονται να τα βγάλουν πέρα οικονομικά, ενώ η κατάσταση είναι ακόμα χειρότερη για διαφιλικά και διεμφυλικά άτομα, 1 στα 2, 50%. Θα ήθελα να σας παρουσιάσω κάποια στατιστικά στοιχεία που δίνουν που αποδίδουν τα βασικά αποτελέσματα της έρευνας. Αυτή είναι η μεγαλύτερη έρευνα του είδους και είμαστε πολύ περήφανοι για την μεγάλη συμμετοχή και πολύ ικανοποιημένοι για τη μεγάλη συμμετοχή ΛΟΑΤΚΙ ατόμων σε όλες τις 30 χώρες της έρευνας. Αυτή είναι η ποσοστιαία κατανομή ανάμεσα στις ΛΟΑΤΚΙ ομάδες που συμμετείχαν στην έρευνα, με μια πλειοψηφία προφανώς και οι ανδρών, αλλά με αυξημένη συμμετοχή των bisexual γυναικών, καθώς επίσης και ενός μεγάλου μέρους ατόμων, μη διαδικών ατόμων που συμμετείχαν κάτω από την ομπρέλα των τρανς ατόμων στην έρευνα για πρώτη φορά σε τόσο μεγάλο βαθμό. Πώς έχουν βελτιωθεί ή όχι τα πράγματα τα τελευταία χρόνια? Η κατάσταση έχει χειροτερέψει όσον αφορά τις διακρίσεις και κυρίως όσον αφορά τις διακρίσεις στην απασχόληση. Αυτό είναι κάτι που ενδιαφέρει ιδιαίτερα την Ελλάδα, καθώς η Ελλάδα έχει ανάμεσα στα πιο αρνητικά στατιστικά όσον αφορά την απασχόληση. Είναι 32% των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων ένιωσαν ότι διακρίσεις στην απασχόληση, ενώ το αντίστοιχο ποσοστό ήταν 21% για την Ευρωπαϊκή Ένωση το τελευταίο χρόνο. Θα ήθελα να κλείσω με μία ακόμα αναφορά από μία Ελληνίδα συμμετέχουσα στην έρευνα. Εισαγωγικά. Δεν μπορώ να κρατήσω το χέρι της όταν πάμε βόλτα. Δεν μπορώ να τη φιλήσω. Δεν μπορώ ούτε καν να τη φιλήσω στο μάγουλο όπως ένα κανονικό ζευγάρι θα έκανε. Δεν μπορώ καν να την κοιτάξω στα μάτια με φόβο ότι θα αποκαλυφθώ. Αλλά η αγάπη είναι σαν το βήχα. Δεν κρύβεται. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Προχωράμε στο τελευταίο κομμάτι της ημερίδας μας, που είναι η συζήτηση μεταξύ των οργανώσεων, θεσμών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και εκπροσώπων της ελληνικής κυβέρνησης. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να συστήσουμε τα άτομα τα οποία συμμετέχουν στο πάνελ. Θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω από τις ΛΟΑΤΚΙ οργανώσεις. Η Στέλλα Ιμπελιά από τις οικογένειες Ουράνιο Τόξο. Ακριβώς δίπλα η Αλεξάνδρα Παναγιωτακοπούλου από την Color Youth. Ακριβώς δίπλα η Άννα Απέργη από το ΣΥΔ, Σωματείο Υποστήριξης Διεμφυλικών. Προχωράμε στον υπεύθυνο δημοσίων σχέσεων του Ελληνικού Γραφείου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στην Ελλάδα, τον κύριο Χάρη Κούντουρο. Στη συνέχεια προχωράμε στην κυρία Ελένη Παλαιολόγου, υπεύθυνη επικοινωνίας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Και καλωσορίζουμε επίσης τον κύριο Δημητριάδη, Γενικό Γραμματέα Διεθνών και Εξωτερικών Υποθέσεων του Υπουργείου Εξωτερικών, καθώς και τον κύριο Αλεξανδρή, Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Δικαιοσύνης και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Καλωσορίσατε και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας σήμερα. Θα ξεκινήσω από ένα ποσοστό το οποίο υπόθηκε, το οποίο ήταν το 73 ή 74% των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων φοβούνται να κρατήσουν ανοιχτά το χέρι του της συντρόφου σε δημόσιο χώρο. Και ταυτόχρονα να πούμε ότι είναι τρομακτικά αυξημένη η αίσθηση του φόβου και της ανασφάλειας που έχουμε ως ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα και κυρίως η απόλυτη σχεδόν έλλειψη εμπιστοσύνης στην αστυνομία. Αυτό το μήνα είναι 2 χρόνια από την δολοφονία του Ζακ, ενώ ταυτόχρονα τα τελευταία χρόνια
έχουμε ακούσει και έχουν βγει στη δημοσιότητα πάρα πολλά περιστατικά τα οποία είναι ομοφοβικά ή τρανσφοβικά και εμπλέκεται η αστυνομία. Αυτά τα οποία έχουμε ακούσει και έχουμε μάθει. Είχα συμμετάσχει στην αρχή και στις συναντήσεις με την ελληνική αστυνομία. Η εντύπωση που είχα τουλάχιστον από τους ανώτερους αξιωματικούς, γιατί με αυτούς είχαμε συναντηθεί, είναι ότι έχουν την απόλυτη πρόθεση λειτουργίας σε αυτό το πλαίσιο το οποίο περιγράψατε. Βεβαίως, το diversity training θα είναι και ένα θέμα της αστυνομίας και δεν έχω την αίσθηση ότι θα σταματήσει το ίδιο γρήγορα που θα σταματήσει ενδεχομένως στον υπόλοιπο δημόσιο τομέα, που θα έχει ένα χρονικό ορίζοντα. Όχι μικρό, αλλά σίγουρα στην αστυνομία πρέπει να είναι κάτι το οποίο θα συνεχίζεται. Και θα πρέπει να υπάρχει μία αλληλοπληροφόρηση και από εσάς για τα περιστατικά τα οποία καταγράφονται. Σαφώς η γραμμή κυβερνητική είναι να ελέγχονται πειθαρχικά. Αυτό δεν το συζητώ, αν και είμαι αναρμόδιος για τα θέματα της αστυνομίας πλήρως. Αλλά γνωρίζω τουλάχιστον από τις επαφές ή όσες διυπουργικές συναντήσεις έγιναν στο δικό μου επίπεδο, ότι η πρόθεση είναι να υπάρχει αυστηρότατος πειθαρχικός έλεγχος. Έχω μιλήσει και με τον Υπουργό, τον Μιχάλη τον Χρυσοχοΐδη, και με τον Υφυπουργό, τον Λευτέρη τον Οικονόμου, για το θέμα. Είναι σαφές και πρέπει να είναι σαφές και ξεκάθαρο και προς όλους ότι τέτοιου είδους συμπεριφορές δεν έχουν κανένα χώρο στην αστυνομία και οποιαδήποτε από αυτά τα περιστατικά και θα ελέγχονται και οπουδήποτε φανεί κάτι θα πρέπει να υπάρξουν αυστηρότατες κυρώσεις για να περάσει και ένα μήνυμα, και αυτό είναι κάτι το οποίο το θέλουμε και θέλουμε να το δείξουμε. Σαφέστατα, όπως είπε και ο Πάνος, το diversity training στην αστυνομία είναι κάτι πάρα πολύ κρίσιμο. Θα κοιτάμε τώρα πώς με βάση καλές πρακτικές από άλλες χώρες θα μπορέσουμε να το διαμορφώσουμε. Σε αυτό το πλαίσιο είμαστε πάρα πολύ ανοιχτοί και θετικοί στο να έχουμε και από εσάς οποιαδήποτε συνεργασία για να δούμε πώς μπορεί να γίνει. Στο παρελθόν έχουν γίνει εκπαιδεύσεις της αστυνομίας και σε αυτές έχουν βοηθήσει ή τις έχουν κάνει οι ίδιες οι ΛΟΑΤΚΙ οργανώσεις. Το ΣΥΔ είναι μια οργάνωση η οποία έχει κάνει εκπαιδεύσεις στην αστυνομία. Οπότε αν θέλεις να μας κάνεις κάποια σχόλια πάνω σε αυτό το οποίο υπόθηκαν. Για πρώτη φορά το 2015 το Συμβούλιο της Ευρώπης, σε συνεργασία με το Συνήγορο του Πολίτη, διοργάνωσε το πρώτο εκπαιδευτικό σεμινάριο προς αστυνομικούς στην Αστυνομική Ακαδημία, πάνω στα θέματα ταυτότητας, έκφρασης χαρακτηριστικών φύλων και σεξουαλικού προσανατολισμού. Έχει γίνει δύο σεμινάρια, ένα στην Αθήνα και ένα στη Θεσσαλονίκη, αν δεν κάνω λάθος, μέσω του τμήματος αντιμετώπισης ρατσιστικής βίας της ελληνικής αστυνομίας, με διοργανωτές τον Μιχάλη Τολόλη και την Ασημίνα την Κοντόγια στη Θεσσαλονίκη, όπου πάλι συμμετείχαμε ως εκπαιδεύτριες και εκπαιδευτές, δηλαδή συμμετείχε το ΣΥΔ, αλλά έκτοτε δεν έχει γίνει κάτι. Θα συνεχίσω από τα θετικά παραδείγματα τα οποία αναφέρατε. Τα συγκεκριμένα coming out μελών της ελληνικής κυβέρνησης αυτή τη στιγμή, τα οποία όντως η ορατότητα είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι για τη διεκδίκηση των ΛΟΑΤΚΙ δικαιωμάτων, πόσο μάλλον για το Pride, το οποίο ως κύριο στόχο έχει την ορατότητα. Παρ' όλα αυτά δεν μπορούμε να μην αναγνωρίσουμε το ότι για δεκαετίες στην Ελλάδα υπάρχει η ρητορική μίσους σε όλες τις εκφάνσεις του δημόσιου λόγου. Δεν θα ήθελα να μιλήσουμε γενικά για το δημόσιο λόγο, με δεδομένη την σύνθεση του πάνελ. Υπάρχει από εκπροσώπους της πολιτείας. Πώς θα ήταν διατεθειμένη αυτή η κυβέρνηση να αντιμετωπίσει φαινόμενα ομοφοβικού, τρανσφοβικού λόγου, για παράδειγμα, ακόμα και μέσα στη Βουλή? Είναι παραδείγματα τα οποία έχουμε περάσει, ιδίως με τα ψηφίσματα του Συμφώνου Συμβίωσης και της ταυτότητας φύλου. Είχαν ακουστεί πράγματα μέσα στη Βουλή τα οποία ήταν εξαιρετικά κακοποιητικά. Υπάρχουν πράγματα τα οποία θεωρείτε ότι μπορεί να κάνει η κυβέρνηση ώστε να αποτραπούν? Δεν νομίζω λοιπόν ότι από την πλευρά της κυβέρνησης θα υπάρξει καμία ανοχή σε τέτοιου είδους φαινόμενα, όμως δεν έχουμε καμία αρμοδιότητα, φαντάζομαι, ούτε εγώ ούτε ο Γρηγόρης, πάνω στην κοινοβουλευτική ομάδα των άλλων κομμάτων σε καμία περίπτωση. Μία κουβέντα για την ρητορική μίσους, ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή διαδικτυακά συνήψε μια σύμβαση το 2016, συμφωνία,
με όλες τις μεγάλες εταιρείες, Google, Instagram κτλ., προκειμένου να σταματάει μέσα σε 24 ώρες η ρητορική μίσους για οποιονδήποτε, κυρίως για τις κοινότητες ΛΟΑΤΚΙ. Αυτό γίνεται και σε αυτό μπορεί να συμμετέχουν κυρίως οι κοινότητες ΛΟΑΤΚΙ, ώστε να ενημερώνουν γρήγορα και αυτό να σταματάει. Αυτά. Να κάνω μια συμπλήρωση. Ξεκινάω από τη ρητορική μίσους για να προσθέσω ότι έχουμε και την αναθεωρημένη οδηγία για τα ραδιοτηλεοπτικά μέσα, η οποία πρέπει να τεθεί σε εφαρμογή από τα κράτη-μέλη μέχρι τη 19η Σεπτεμβρίου τώρα, η οποία έχει ρήτρες πιο δυνατές από την προηγούμενη οδηγία που αφορούν ειδικά την ρητορική μίσους, η οποία πρέπει να απαγορεύεται. Είναι θετικό το να ψηφίζονται νόμοι που κατοχυρώνουν τα ΛΟΑΤΚΙ δικαιώματα, αλλά ως κοινότητα έχουμε αναγνωρίσει ότι αυτοί οι νόμοι έχουν κενά και η εφαρμογή τους ακόμη περισσότερα. Οπότε θα ήθελα πρώτα να ζητήσω από την Στέλλα, από τις οικογένειες Ουράνιο Τόξο, να μας πει συνοπτικά ποια είναι η πραγματικότητα αυτή τη στιγμή των οικογενειών, των ΛΟΑΤΚΙ οικογενειών, καθώς και τι καλύπτει και τι δεν καλύπτει σε σχέση με αυτά το Σύμφωνο Συμβίωσης και τι πρέπει να γίνει. Και μετά θα περάσουμε στη νομική αναγνώριση ταυτότητας φύλου και να δούμε επίσης ποια είναι η θέση των οργάνων της Ευρωπαϊκής Ένωσης πάνω σε αυτά τα θέματα. Θα ήθελα να επισημάνω κάτι, ότι οι νόμοι λειτουργούν εκπαιδευτικά. Το λέω σαν εκπαιδευτικός. Και δίνουν μια αίσθηση ασφάλειας στους ΛΟΑΤΚΙ ανθρώπους για να είναι περισσότερο ορατοί και με την ορατότητά τους να εκπαιδεύσουν την ευρύτερη κοινωνία. Θεωρώ ότι η ύπαρξή μας όσοι από εμάς όσα είμαστε ορατοί στη δημόσια σφαίρα, λειτουργούμε σαν δράση πεδίου για όλη την κοινωνία. Τελειώνοντας τώρα να σας πω για το Σύμφωνο Συμβίωσης, ήταν ένας νόμος που είπα από την αρχή ότι ήρθε να άρει διακρίσεις, δημιούργησε κάποιες πρόσθετες, η αναφορά στο τεκμήριο πατρότητας αυτομάτως σημειώνει ότι δύο γυναίκες δεν μπορούν να έχουν τεκμήριο ότι έχουν ένα παιδί από κοινού, ακόμα και αν αυτό το παιδί γεννηθεί εντός συμφώνου, αλλά ούτε και δύο άντρες επίσης θα μπορούσαν. Το νομοσχέδιο αυτό δεν καλύπτει καθόλου το κομμάτι της αναγνώρισης του μη βιολογικού γονέα. Παρότι τότε το είχε προτείνει και ο συνήγορος του πολίτη και ο συνήγορος του παιδιού, με κάποια τροπολογία, θεωρήθηκε ότι θα ήταν πιο ασφαλές και πιο σωστό από την τότε κυβέρνηση να γίνει μια συνολική αναθεώρηση του οικογενειακού δικαίου. Αυτή τη στιγμή νομίζω ότι το αίτημα, και θα μου επιτρέψετε να θεωρήσω ότι η κοινωνία είναι έτοιμη. Η αίσθησή μου για την ελληνική κοινωνία είναι ότι είναι πολύ πιο μπροστά από αυτό που εμείς θέλουμε να πιστεύουμε, και αν υπήρχε η νομοθετική, αν θέλετε, πρωτοβουλία και το πολιτικό εκείνο κομμάτι που να την σηκώσει αυτή την πρωτοβουλία, να πάμε για γάμο για όλες όλους, ανεξάρτητα από το φύλο, και τεκνοθεσία για όλες όλους, βλέποντας και το τι μπορεί να γίνει με τις οικογένειες που ήδη υπάρχουν και να λύσει σοβαρά ζητήματα που ήδη έχουν δημιουργηθεί και για τα παιδιά μας και για τους γονείς, νομίζω ότι η κοινωνία θα μπορούσε όχι μόνο να είναι θετική απέναντι σε αυτό, αλλά θα ήταν και ένας μηχανισμός που θα προχωρούσε πολύ περισσότερο τα πράγματα προς τα εμπρός για μια ισότητα που εμείς δεν την βιώνουμε ποτέ. Και εγώ και τα παιδιά μου σε προσωπικό επίπεδο είμαστε μονίμως πολίτες δεύτερης κατηγορίας. Το 2017 το Ελληνικό Κοινοβούλιο προχώρησε στην νομοθεσία στο θέμα της νομικής αναγνώρισης ταυτότητας φύλου. Με όλα τα αυτά, αυτή απέχει μακράν από το να θεωρείται επαρκής ώστε να καλύπτει πλήρως τις ανάγκες της κοινότητάς μας, ενώ δεν πληρεί τα standards που έχει θέσει το Συμβούλιο της Ευρώπης μέσω του εγκεκριμένου της κοινοβουλευτικής ολομέλειάς του, ενώ την απόφαση 2048 του 2015. Και δεν τα πληρεί διότι δεν είναι ούτε γρήγορη, ούτε με βάση τον αυτοπροσδιορισμό, ούτε προσβάσιμη σε όλους, καθώς παραμένει δικαστική, άρα χρονοβόρα και όχι βάσει τον αυτοπροσδιορισμό, αφού ο δικαστής αποφασίζει
για το τρανς άτομο, ενώ είναι επίσης και ακριβή. Δεν είναι προσβάσιμη σε όλους, καθώς εξαιρεί τα έγγραμμα τρανς πρόσωπα, δεν μεταβάλλονται τα έγγραφα τυχών τέκνων, ώστε να εναρμονίζονται με αυτά των τρανς γονέων τους, παραμένουν τα ίδια. Στα ανήλικα πρόσωπα 15-17 ετών η διαδικασία είναι έντονα ιατρικοποιημένη, ενώ κάτω των 15 ετών δεν υπάρχει καν διαδικασία. Επιπλέον δεν υπάρχουν προβλέψεις για τους τρανς πρόσφυγες, ετούντες διεθνούς προστασίας και μετανάστες. Καμία πρόβλεψη για τα μη διαδικά και για τα intersex πρόσωπα. Εδώ τονίζω ότι είναι επιτακτική ανάγκη να απαγορευτούν οι χειρουργικές επεμβάσεις που γίνονται σε intersex παιδιά, ακόμη και σε βρέφη. Δεν υπάρχουν προβλέψεις για τον χώρο της παιδείας, ενώ για τον χώρο της υγείας και της κοινωνικής πρόνοιας είναι επιτακτική ανάγκη να καλύπτονται πλήρως ασφαλιστικά οι διαδικασίες επαναπροσδιορισμού φύλου, χειρουργικές και άλλες ιατρικές διαδικασίες, καθώς επίσης και προβλέψεις στον χώρο της υγείας. Έγινε δηλαδή το πρώτο βήμα το 2017, είναι όμως όχι μόνο ημιτελές, αλλά τελέσφορο και επιπλέον δημιουργεί έντονα προβλήματα στην κοινότητά μας. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ρωτήσω τους εκπροσώπους των οργάνων της Ευρωπαϊκής Ένωσης ποιες είναι οι κατευθύνσεις που έχουμε σε αυτά τα δύο ζητήματα, σε αυτές τις δύο, σε σχέση με το οικογενειακό δίκαιο δηλαδή των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων και την νομική αναγνώριση ταυτότητας φύλου από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο το 2018 πέρασε μια πολύ σημαντική απόφαση. Εμέσως δηλαδή καλεί τα κράτη-μέλη να αναγνωρίσουν το γάμο όταν αυτός γίνεται σε μια χώρα που το δίκαιο το επιτρέπει. Όσο τώρα αφορά τα θέματα αναγνώρισης φύλου, είναι η θέση τουλάχιστον του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και νομίζω και της Ευρωπαϊκής Επιτροπής ότι το νομικό σύστημα το οποίο υπάρχει πρέπει να σέβεται πρώτα απ' όλα την αξιοπρέπεια του ατόμου. Αυτά τα θέματα είναι και ο χάρτης των θεμελιωδών δικαιωμάτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οπότε όλες οι ιατρικές, νομικές, διοικητικές και άλλες διαδικασίες οι οποίες υπάρχουν σε ένα κράτος μέλος και αφορούν στην αναγνώριση ταυτότητας φύλου, πρέπει πρώτα απ' όλα να σέβονται την αξιοπρέπεια του ατόμου. Να μην μακρηγορήσω, σε περίπτωση, πάλι όπως είπε ο Χάρης, που κάτι άπτεται στην παράβαση του θεμελιώδους δικαιώματος και σίγουρα υπάρχουν ερμηνείες, το βλέπουμε και από τις αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου, σίγουρα υπάρχει δυνατότητα να γίνει καταγγελία και στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και υπάρχει αρμόδια υπηρεσία η οποία ασχολείται για την εφαρμογή του κοινοτικού δικαίου. Άρα, αν κάτι, οτιδήποτε από αυτά όλα τα θέματα μπορεί να εμπέσει στην εμβέλεια υπάρχοντος κοινοτικού δικαίου, μπορεί και να αντιμετωπιστεί ανάλογα. Αυτό. Αλλιώς ισχύει ό,τι είπε και ο συνάδελφός μου. Θα μπορούσαμε να ευελπιστούμε ότι κάποια ή και όλα από τα θέματα τα οποία αναφέραμε θα λυθούν μέσω της παρούσας κυβέρνησης. Θέλουμε ακριβώς αυτό να το δούμε και όλα αυτά και τα δεδομένα τα καινούργια. Για παράδειγμα, εγώ δεν γνώριζα αυτή την περίπτωση της Ρουμανίας από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Όλα αυτά είναι πολύ χρήσιμα για μας για να μπορούμε να τα επεξεργαστούμε και να τα δούμε πώς μπορούμε να προχωρήσουμε. Είναι σημαντικό να δούμε αυτά και πώς είναι αντίστοιχες περιπτώσεις και το τι γίνεται και στα άλλα κράτη-μέλη, πώς αντιμετωπίζονται, για να δούμε πώς θα το προχωρήσουμε. Και άλλωστε και ευρύτερα και πάνω μετά συμπληρώνεις όλα αυτά τα θέματα και με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή θέλουμε να συνεργαστούμε, ειδικά για το κομμάτι των εργασιακών σχέσεων που θα έχουμε την ομάδα εργασίας που θα είναι διεθνής, θα μετέχει και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, θα μετέχουν και από άλλες χώρες. Συνεπώς, πιστεύουμε ότι θα έχουμε και κάποια πιο συγκεκριμένα πράγματα να μπορούμε να πούμε. Πάνω από εκεί πέρα, σίγουρα νομίζω υπάρχει συζητήσεις και
Δεν υπάρχουν μόνο συζητήσεις εδώ, υπάρχουν ορισμένα θέματα. Καταρχήν, γιατί η ρητορική μίσους είναι κάτι το οποίο μπορεί να βελτιωθεί και μονομερώς και να αυξήσουμε ποινές ή περιεχόμενο στον ποινικό κώδικα που να προβλέπει ένα πολύ πιο προστατευτικό πλαίσιο στις περιπτώσεις της ρητορικής μίσους. Τώρα, τα άλλα θέματα τα οποία αναφέρθηκαν και τα οποία τα θεωρώ πάρα πολύ σοβαρά είναι θέματα κεντρικής νομοθετικής πρωτοβουλίας και το καθορίζω αυτό. Και όταν λέω κεντρικής νομοθετικής πρωτοβουλίας, ξεκινούν από πολύ ψηλά. Δεν είναι θέματα του Υπουργείου Δικαιοσύνης. Εκπαίδευση. Θα ήθελα να δώσω το λόγο αυτή τη στιγμή στην Αλεξάνδρα από την Color Youth, να μας πει λίγο την εμπειρία της, τι πραγματικά συμβαίνει, πόσο μπορεί να επηρεάσει ΛΟΑΤΚΙ άτομα, νεαρά ΛΟΑΤΚΙ άτομα στο σχολείο του να πέσουν θύματα bullying και πώς θεωρείς ότι αυτό θα μπορούσε να λυθεί. Δηλαδή... είναι ένα τεράστιο πρόβλημα για τα ελληνικά σχολεία η ομοφοβία που τα διακατέχει. Γιατί είναι πολύ ξεκάθαρο ότι στο σχολείο δεν είναι ένα ασφαλές πλαίσιο για τους ΛΟΑΤΚΙ μαθητές, σε καμία περίπτωση. Και αυτό το βλέπουμε γιατί δεν υπάρχει κιόλας. Μιλάμε για bullying και μιλάμε για ομοφοβία μεταξύ των μαθητών, αλλά δεν σταματάει εκεί, δεν ξεκινάει και δεν σταματάει εκεί. Βλέπουμε ομοφοβία από τους καθηγητές προς τα παιδιά. Βλέπουμε ομοφοβία από διευθυντές σχολείων. Έχουμε άπειρες φορές έχουν έρθει σε επαφή μαζί μας παιδιά που θέλουν να πάμε στο σχολείο του να μιλήσουμε ή και καθηγητές ακόμα που βλέποντας το πρόβλημα που υπάρχει θέλουν να γίνει κάποια παρέμβαση, να γίνει κάποια συζήτηση όπου εκεί από ανώτερα άτομα, έτσι, είτε στο σχολείο είτε και πιο πάνω ακόμα. Έτσι. Μιλάμε και πιο πάνω από κάποιο διευθυντή, ας πούμε. Γίνεται ένα stop κατευθείαν και εμποδίζεται κάτι τέτοιο. Και όχι μόνο λόγω ομοφοβίας, αμφιφοβίας, τρανσφοβίας κτλ. Αλλά και λόγω του ότι υπάρχει φόβος για το τι συνέπειες θα έχει αυτό για τη θέση του κάθε ατόμου σε ένα σχολείο, για τη δουλειά τους, έτσι. Οπότε δεν υπάρχει και ασφάλεια και τους καθηγητές και τους διευθυντές των σχολείων που να διασφαλίζει ότι μπορούν να κάνουν κάτι τέτοιο. Γενικά, ναι, είναι τα ευρήματα που είχαμε και από την έρευνα για το σχολικό κλίμα που είχαμε κάνει πριν λίγα χρόνια ήταν πολύ ξεκάθαρα για την κατάσταση που υπάρχει. Μπορώ να σας πω έτσι μερικά, σε ποσοστό 84% παιδιά ακούν στο σχολείο το γκέι με αρνητική χρειά, έτσι. Πάνω από 74% ακούν ομοφοβικά σχόλια μέσα στο σχολείο, μέσα στην τάξη. Επίσης, με ένα πολύ μεγάλο ποσοστό από αυτό, τα μισά παιδιά αναφέρουν ότι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό έρχεται από τους καθηγητές. Ακούγεται αυτό το πράγμα μέσα στην τάξη από τους καθηγητές. Και 1 στις 3 φορές ομοφοβικών περιστατικών, ο καθηγητής είναι εκεί, το βλέπει, δεν κάνει τίποτα απολύτως. Σε κάποιες περιπτώσεις ακόμα και συμμετέχει. Δηλαδή, έχουμε μια συμμετοχή και μαθητών και καθηγητών στο bullying που συμβαίνει. Και ποσοστά 74% τρανσφοβικά σχόλια. Έτσι. Να σας πω επίσης για λεκτική παρενόχληση που υπάρχει όσον αφορά το σεξουαλικό προσανατολισμό. 1 στα 3 παιδιά έχει δεχτεί κάποια μορφή αυτής. Επίσης, 1 στα 7 παιδιά έχει δεχτεί σωματική παρενόχληση λόγω ταυτότητας φύλου ή σεξουαλικού προσανατολισμού ή έκφρασης φύλου επίσης. Επίσης, 1 στα 3 ΛΟΑΤΚΙ παιδιά δηλώνουν ότι έχουν δεχτεί σεξουαλική παρενόχληση. Επίσης. Νομίζω αυτά είναι ποσοστά που δεν μπορούμε να αγνοήσουμε. Και προς το παρόν, ας πούμε, εμείς εμπειρικά τουλάχιστον, παρότι κατά καιρούς, ανά τα χρόνια, έχουν υποθεί πολύ ωραία από όλες τις κυβερνήσεις, πολύ ωραία λόγια για το τι θέλετε να κάνετε και το τι γίνεται, στην πράξη δεν γίνεται. Στην πράξη δεν υπάρχουν κυρώσεις, δεν υπάρχει. Ένας καθηγητής που θα κάνει κάποιο ομοφοβικό σχόλιο δεν θα γίνει τίποτα. Τίποτα απολύτως.
Και πολλοί μαθητές νιώθουν ανυπεράσπιστοι και είναι ανυπεράσπιστοι σε όλο αυτό. Πάλι η παιδεία ανήκει στην αρμοδιότητα των κρατών μελών. Παρ' όλα αυτά όμως υπάρχει το πρόγραμμα Erasmus+, το οποίο από ό,τι βλέπω έχει χρηματοδοτήσει περίπου τα 200 έργα που ασχολούνται με την ισότητα των ΛΟΑΤΚΙ. Και από ό,τι διαβάζω, 200 από αυτά, 36 από αυτά ξεκίνησαν το 2019 και αφορούν συνεργασίες σε σχολεία, εκπαίδευση ενηλίκων, συνεργατικές συνεργασίες στον αθλητισμό και 17 από αυτά επεκτείνουν τις δραστηριότητες και σε χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό λοιπόν θα ήταν, μπορούμε να τα βρούμε ποια είναι αυτά και να τα επικοινωνήσουμε, διότι ενδεχομένως είναι καλές πρακτικές και για τις ελληνικές αρχές, γιατί προφανώς προέρχονται από την κοινότητα ΛΟΑΤΚΙ η συμμετοχή στα έργα αυτά, αλλά όμως θα μπορούσαμε να δούμε τα έργα αυτά και να προωθήσουμε ό,τι κάνουν και πραγματοποιούν μέσα από αυτά τα προγράμματα. Δυστυχώς, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει μόνο υποστηρικτική αρμοδιότητα στον τομέα της παιδείας. Έχουμε το Erasmus και πολύ σωστά αναφέρθηκε ως εργαλείο με το οποίο προωθούμε την ισότητα και την κατάργηση εξάλειψη των διακρίσεων. Ως Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο επίσης τρέχουμε στα σχολεία, σε όλα τα κράτη-μέλη, το πρόγραμμα Σχολεία Πρέσβης του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, στο οποίο εθελοντικά σχολεία συμμετάσχουν στο πρόγραμμα σχολεία δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Μέσω του προγράμματος οι μαθητές μαθαίνουν για τα δικαιώματά τους ως Ευρωπαίοι πολίτες, για τον τρόπο λειτουργίας των θεσμών και ακριβώς προσπαθούμε να στείλουμε κάποια μηνύματα, ιδιαίτερα τα μηνύματα της ανεκτικότητας, της ισότητας, του αλληλοσεβασμού, της αλληλεγγύης μέσω αυτού του προγράμματος. Να ελπίζουμε ότι η στρατηγική την οποία η Πρόεδρος θα παρουσιάσει μέχρι το τέλος του 2020 θα περιλαμβάνει αυξημένες εισηγήσεις για τον τομέα της εκπαίδευσης πάνω στο θέμα αυτό. Να καταθέσω μια τελείως προσωπική μου άποψη, όχι ως θεσμός εδώ, ότι πιστεύω είναι απόλυτα σημαντικό οι εκπαιδευτικοί να καταρτίζονται και να εκπαιδεύονται στα θέματα αυτά. Δεν πιστεύω ότι μια κατάρτιση από έναν ψυχολόγο αρκεί. Χαίρομαι ιδιαίτερα που οι εκπρόσωποι της κυβέρνησης έχουν ανοίξει τους διάβλους επικοινωνίας με την οργανωμένη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα, διότι είναι μόνο μέσω της στενής συνεργασίας και της εμπλοκής της οργανωμένης ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας και στα σχολεία και στη δικαιοσύνη και στο θέματα εργασίας, στην κατάρτιση των νομοσχέδιων και παντού, που αυτά τα θέματα μπορούν να πάνε μπροστά. Οπότε μας χαροποιεί ιδιαίτερα αυτή η δέσμευση που ακούσαμε σήμερα από τους εκπροσώπους της κυβέρνησης. Θα ήθελα να αναφερθώ σίγουρα σε ένα ακόμη θέμα. Επίσης, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο έχει δώσει έχει σαφή θέση και καλεί τα κράτη-μέλη σε κάτι που αφορά πάρα πολύ έντονα τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα και κυρίως τα νεαρής ηλικίας άτομα, να απαγορευτούν οι θεραπείες μεταστροφής. Θα το δούμε. Το λέω ειλικρινά. Άμα με ρωτάτε ατομικά, το θεωρώ απαράδεκτο. Παραβιάζει βασικούς θεμελιώδους κανόνες και το ΟΗΕ και τις συμβάσεις για τα ανθρώπινα δικαιώματα και για τα δικαιώματα του παιδιού. Θα το δω και λέω ότι θα το δω υπό την έννοια ότι να δούμε κατά πόσο μπορεί το Υπουργείο Δικαιοσύνης να νομοθετήσει κάτι τέτοιο σχετικό, αν χρειάζεται και μια συνδρομή του Υπουργείου Υγείας. Ίσως και τη σύσταση μιας αντίστοιχης, είναι αναγκαστική για τέτοια θέματα γιατί είναι ευρύτερο ενδιαφέροντος, νομοπαρασκευαστικής επιτροπής όπου θα τεθούν τα θέματα αυτά. Και φαντάζομαι και σε μια συνεργασία με το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Το είχα ακούσει, το θεωρώ φρικτό, όχι που το είπατε, αλλά που υπάρχει. Ναι. Οπότε πάω σε μια άλλη βάση. Ναι. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να φέρω ένα θέμα το οποίο δεν το συζητάμε αρκετά συχνά. Σε επίπεδο βέβαια Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και της Ευρωπαϊκής Επιτροπής υπάρχουν νομίζω θέσεις και θα ήθελα να το θέσουμε επιτάπητος και αφορά σε ΛΟΑΤΚΙ πρόσφυγες και αιτούντες άσυλο.
τι γίνεται σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, ποιες είναι οι κατευθυντήριες οι οποίες έχουμε και αν τελικά στην Ελλάδα τις ακολουθούμε, τι μπορούμε να κάνουμε για να βελτιώσουμε την κατάσταση, την οποία γνωρίζουμε ότι πολλά ΛΟΑΤΚΙ άτομα τα οποία έρχονται ως πρόσφυγες ή ετούντες άσυλο σε αυτή τη χώρα περνάνε δύσκολο από την πρώτη στιγμή της διαδικασίας μέχρι και εν τέλει να τους δοθεί ή και όχι άσυλο. Να ξεκινήσω. Ανοίγεις μεγάλο θέμα, πράγματι. Πολύ σημαντικό θέμα, διότι οι ΛΟΑΤΚΙ, ετούντες άσυλο ή πρόσφυγες, είναι μια ομάδα η οποία βιώνει τις διακρίσεις σε ακόμα μεγαλύτερο βαθμό. Υπόκειται σε συχνή σωματική και άλλη είδους βία. Και τα θέματα τα οποία εμπίπτουν σε αυτό το τομέα αφορούν πάρα πολλά. Οι όροι υποδοχής, τα κέντρα διαβίωσης, οι συνθήκες διαβίωσης, το πώς αποδεικνύει κάποιος ότι είναι ΛΟΑΤΚΙ άτομο, διότι υποτίθεται είναι ένας όρος για υποδοχή και να δώσεις άσυλο. Είναι πολλά τα θέματα. Η κατάρτιση των λειτουργών, πώς η διακριτική ευχέρεια δίνεται στους λειτουργούς, κατά πόσο επιτρέπεται ή όχι είσοδος σε ΛΟΑΤΚΙ οργανώσεις στα κέντρα αποδοχής για να δούνε πώς είναι η κατάσταση, να συνομιλήσουμε με τους πρόσφυγες και τους ετούντες άσυλο, η συνεργασία που υπάρχει ή δεν υπάρχει. Βλέπουμε σε ευρωπαϊκό επίπεδο μία ανομοιογένεια. Τα πράγματα γενικότερα δεν είναι πάρα πολύ καλά. Έχουμε καλές πρακτικές σε διάφορα κράτη-μέλη. Επίσης, το δικαστήριο έχει καταδικάσει πρακτικές που ακολουθούνται σε κάποια κράτη-μέλη, όπως για παράδειγμα να ρωτάς τον ετούντο άσυλο αν γνωρίζει τι γκέι ή τρανς μπαρ υπάρχουν στη χώρα του, διότι μπορεί να μην υπάρχουν μπαρ στη χώρα του ή μπορεί ο ίδιος ή η ίδια να μην είχε πάει ποτέ σε τέτοια πράγματα ή τι σεξουαλικές στάσεις προτιμά. Όλα αυτά τα πράγματα τα οποία μπορεί να γελάμε ή να μας φαίνονται πάρα πολύ παράξενο, όλα αυτά είναι πρακτικές, δεν είναι συμβατές με το δικαίωμα στην αξιοπρέπεια και ως τέτοιες το δικαστήριο τις έχει καταδικάσει και απαγορεύσει. Από εκεί και πέρα είναι όλα υπό αναθεώρηση και αναμένονται μεταρρυθμίσεις. Αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να πούμε κάτι περισσότερο από τις αναμενόμενες μεταρρυθμίσεις. Στο μεταξύ, η Ευρωπαϊκή Υπηρεσία Ασύλου μπορεί να υποστηρίξει είτε με συστάσεις είτε με κάποιες άλλες πρακτικές όσους ή όσα κράτη-μέλη έχουν ανάγκη να πάρουν κάποιες ιδέες για το πώς μπορούν να χειριστούν τέτοια θέματα. Αυτό προς το παρόν από τη δικιά μας την πλευρά. Υπάρχει κάποια θέση που θα θέλατε? Όχι, δεν μπορούμε να πούμε για θέση. Μπορούμε ότι όλο αυτό το προβληματισμό που βάλατε και αν υπάρχουν και αντίστοιχες καταγγελίες να τις θέσουμε υπόψη του Υπουργείου Ασύλου και Μετανάστευσης. Σε εμάς δεν έχει μεταφερθεί η πληροφορία από το Υπουργείο Ασύλου. Φαντάζομαι είναι απολύτως λογικό να υπάρχουν μέλη της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας σε όλες αυτές τις χιλιάδες κόσμου που εισραίουν στην Ελλάδα. Θα ήταν αδύνατο να μην υπάρχουν. Έτσι, δεν έχω όμως κάποια επίσημη πληροφόρηση και θα ήταν λάθος να κάνω μια οικοτολογία. Θα το ψάξω, τίποτα άλλο. Να δούμε και σίγουρα η Ελλάδα ακολουθεί τις ευρωπαϊκές κατευθύνσεις σε αυτό το πράγμα. Όχι, και υπάρχει παρέμβαση, υπάρχουν οι παρεμβάσεις πολλών οργανισμών πάνω στο άσυλο, δηλαδή ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών είναι εκεί. Είναι εκεί επίσης το Ευρωπαϊκός Δικηγορικός Σύλλογος με τους εκπροσώπους που κάνει τις αιτήσεις ασύλου. Αν μπορεί η Αλεξάνδρα να μας πει, να μας μεταφέρει μία εμπειρία της κόρης. Δεν θα αναφέρω συγκεκριμένη εμπειρία. Οι πρακτικές που είπατε, οι κακοποιητικές πρακτικές συμβαίνουν, μπορώ να το επιβεβαιώσω σίγουρα στη χώρα μας. Δηλαδή έχουμε περιστατικά όπου έχει χρειαστεί να βοηθήσουμε, όπου ακουγόντουσαν τέτοιες ερωτήσεις και πολύ πολύ χειρότερες από αυτά που είπατε. Εγώ θέλω να πω ότι αν δούμε στο γενικό πλαίσιο το προσφυγικό αυτή τη στιγμή, θα τολμήσω να πω ότι η διαχείρισή του είναι οριακά εγκληματική. Οι συνθήκες είναι άθλιες για τους ανθρώπους, μιλάμε για ανθρώπους. Και προφανώς σε μια ήδη άθλια κατάσταση, τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα εκεί πέρα βιώνουν ακόμα χειρότερα
όλες αυτές τις συνθήκες. Είτε μιλάμε για τα camps, έχουμε διαβάσει τώρα όλοι, είναι γνωστά τα reports για τα pushbacks που συμβαίνουν, τα κλειστά, και τα κλειστά κέντρα υποδοχής που υπάρχουν, έτσι. Η διαχείριση είναι άθλια. Και προφανώς μέσα σε όλο αυτό, τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα είναι ακόμα πιο ευάλωτα. Έχουμε ακούσει πάρα πολλά περιστατικά, δηλαδή και εγώ που ήμουν παρούσα στις συνεντεύξεις μαζί τους, έχουμε ακούσει τεράστια τέρατα από τους χειριστές και τις χειρίστριες. Και εκεί ήταν που είπαμε ότι κάτι πρέπει να γίνει γι' αυτό. Πρέπει να γίνουν εκπαιδευτικά σεμινάρια προς χειριστές και χειρίστριες της υπηρεσίας ασύλου. Έτσι, μετά από συνάντηση που είχαμε με την υπηρεσία ασύλου, με τη διεύθυνση της υπηρεσίας ασύλου, κατέστη δυνατό το 2018 να γίνουν 2 εκπαιδευτικά σεμινάρια προς χειριστές και χειρίστριες. Ένα τον Ιούνιο που ήταν χειριστές και χειρίστριες από όλη την Ελλάδα και ένα το Δεκέμβριο που ήταν μόνο από την Αθήνα. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα αργοπορημένα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη συμμετοχή, για τη σημερινή κουβέντα, καθώς και τους 3 συζητητές μας, τον κύριο Παπαδημούλη, τον κύριο Παύλου και τον κύριο Ελευθερίου. Πραγματικά ελπίζουμε μέσα από το διάλογο να προχωρήσουμε, διότι όλα τα ζητήματα τα οποία αναφέρθηκαν αφορούν στις ζωές μας και στην καθημερινότητά μας. Και επιτρέψτε μου ένα προσωπικό σχόλιο. Άκουσα αρκετές φορές σήμερα ότι τα LGBTQI ή τα ΛΟΑΤΚΙ δικαιώματα είναι ανθρώπινα δικαιώματα και ως εκ τούτου είναι αδιαπραγμάτευτα. Θα μου επιτρέψετε όμως να πω ότι το σκέφτομαι πάρα πολλά χρόνια, ότι νιώθω ότι όλο αυτό το οποίο που κάνουμε εδώ είναι να τα διαπραγματευόμαστε ακόμη. Πράγμα το οποίο απλά μας δείχνει πόσο ακόμα έχουμε να διανύσουμε και ταυτόχρονα με δεδομένο όντως ότι επηρεάζουν τις ζωές μας, την καθημερινότητά μας, είναι αρκετά λυπηρό. Πραγματικά ελπίζουμε αυτό να αλλάξει πάρα πολύ σύντομα και ελπίζουμε επίσης αυτό να είναι ένα ακόμη βήμα προς αυτή την κατεύθυνση.